φτάνουμε πολλές φορές σε κάποιο σημείο που είμαστε αναγκασμένοι να φωνάξουμε. Να φωνάξουμε και να δηλώσουμε παρόν, άσχετα αν είμαστε παρόντες από τη μέρα που γεννηθήκαμε σε αυτό το ελληνικό κράτος. Θέλω να απευθυνθώ στον κύριο Γεωργιάδη, τον Υπουργό Υγείας. Κύριε Γεωργιάδη, ειλικρινά λυπάμαι που φτάνω σε αυτό το σημείο, αν και από έρευνα που έχω κάνει, πολλοί άνθρωποι σαν και εμένα περνάνε και έχουν τα ίδια βιώματα. Κύριε Γεωργιάδη, χαρακτηρίστηκα από την Επιτροπή του ΚΕΠΑ με 81% κινητική αναπηρία. Χωριά το ζάχαρο διαβήτη που έχω, χωριά τα προβλήματα που παρουσιάζονται στα οστά μου μετά από χειρουργείο που είχα κάνει το 2000 και μου αφαιρέσαν τον νεφρό και μου κάνανε χημειοθεραπεία ενέσιμη. Παρόλα αυτά βγήκα με 81% κινητική αναπηρία και πρέπει και σε 2 χρόνια να ξαναπεράσω. Μάλιστα μέσα στο πόρισμα της Επιτροπής χρειάζεται και αναγράφεται ότι πρέπει να έχω και μία βοήθεια. Εγώ μέσω αυτού του βίντεο δεν βγήκα να ζητιανέψω και δεν χρειάζομαι την ελεημοσύνη κανενός, κύριε Γεωργιάδη. Απλώς θέλω να καταλάβω ένα πράγμα. Για ποια κατηγορία πολίτη με έχετε κατατάξει? Εμένα και πολλούς άλλους ανθρώπους που έχουν φτάσει σε αυτό το επίπεδο. 81% κινητική αναπηρία με τόσα προβλήματα, κατόρθωσα να στέκομαι όρθιος, να πληρώσω συμμετοχή για να βάλω πρόσθετο μέλος, το πόδι μου, το δεξί, που αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή το έχω θα ζήσω μια καλύτερη ζωή από ό,τι ζούσα πρώτα. Έτσι, κύριε Γεωργιάδη, δεν είναι κάτι απλό να βάλεις ένα πρόσθετο πόδι και να πληρώνεις και τη συμμετοχή. Φτάσαμε λοιπόν στο σημείο, σε αυτό το δεδομένο σημείο, να βγει από το ΚΕΠΑ απόφαση εγγραφή με 81% κινητική αναπηρία. Έψαξα να δω, πηγαίνοντας στον ΕΟΠΗ, αν δικαιούμαι κάτι. Όχι ζητιανεύοντας, αν δικαιούμαι, αν το ορίζει ο νόμος, που ποιος καθορίζει τους νόμους και ποιος τους θεσμοθετεί, κύριε Γεωργιάδη? Το Υπουργείο σας. Το μόνο που δικαιούμαι λοιπόν βάσει αυτής της νομοθεσίας είναι όταν γιατρός μου γράφει να κάνω εξετάσεις, να μην πληρώνω τις εξετάσεις, αλλά όταν είναι χρόνια τα προβλήματα και πρέπει να έχω φαρμακευτική αγωγή, να πρέπει να πληρώνω το 40% των φαρμάκων. Κύριε Γεωργιάδη, επειδή παίρνω μία σύνταξη δεν σημαίνει ότι πρέπει να την τρώω στα φάρμακα. Θέλω να ζήσω τα υπόλοιπα χρόνια της ζωής μου λίγο με το κεφάλι ψηλά, όχι τρώγοντας από τα λεφτά των άλλων. Δεν είμαι παιδί του ΟΠΕΚΕΠΕ, ούτε δήλωσα ότι έχω πρόβατα στο φεγγάρι. Ένας απλός πολίτης είμαι αυτής της χώρας, που μετά από κάποιες συγκυρίες έπρεπε να χάσω ένα αρκετά μεγάλο μέρος του δεξιού μου ποδιού. Γιατί, κύριε Γεωργιάδη? Υπάρχει κάποιος να μου το εξηγήσει? Είναι μεγάλη η σύνταξη των 712 ευρώ όταν τα φάρμακα μηνιαίως φτάνουν στα 150 και 160? Για ποιο λόγο, κύριε Γεωργιάδη? Πέστε μου. Περιμένω μια επίσημη απάντηση. Επίσημη. Και να φτάσουμε σε ένα σημείο να γίνει κατανοητό και από εσάς και από όσους μ' ακούνε. Εγώ δεν βγήκα να ζητιανέψω. Δεν χρειάζομαι ελεημοσύνη. Την αξιοπρέπειά μου ζητάω να μου επιστρέψετε που την έχετε καταρακώσει. Την έχετε καταρακώσει σε βαθμό κακουργήματος, κύριε Γεωργιάδη, με τα νομοθετικά πεπραγμένα σας. Υπάρχουν πολλά άτομα σαν και εμένανε, τα οποία περνάνε την ίδια βάσανο. Έλεος. Όχι ελεημοσύνη, έλεος στην νοημοσύνη σας θέλω. Να καταλάβετε ένα πράγμα. Δεν είμαστε πολίτες 8ης κατηγορίας. Σέβομαι τις αποφάσεις σας για τους καρκινοπαθείς,
που κάνετε τη μεγάλη προσπάθεια να τους καλύψετε, και καλά κάνετε γιατί είστε υποχρεωμένοι να το κάνετε. Όμως όλοι οι υπόλοιποι δεν είμαστε παιδιά για τα σκουπίδια. Έτσι. Ευχαριστώ που με ακούσατε και αφιερώσατε λίγο χρόνο. Πιστεύω να τον αφιερώσετε κιόλας, αλλά δεν έχω πρόβλημα. Είτε τον αφιερώσετε είτε όχι, εγώ αυτά που είχα να πω και θα λέω συνεχόμενα και σε άλλα βίντεο, είναι αυτά που είμαι υποχρεωμένος σαν Έλληνας πολίτης να τα λέω στους άλλους Έλληνες πολίτες. Λυπάμαι ειλικρινά που έφτασε σε αυτό το σημείο, αλλά δεν ντρέπομαι. Δεν ντρέπομαι γιατί δεν εκλιπαρώ για βοήθεια. Για το μόνο που εκλιπαρώ είναι να κατανοήσετε κάποια δεδομένη στιγμή ότι δεν μεγαλώνει ένα πόδι στα 2 χρόνια και ούτε μετά τα 2 χρόνια θα πάψω να είμαι άσχημα. Θα έχω σταθερά την ίδια πορεία, δηλαδή να κάνω ενέσεις για να αραιώνει το αίμα μου για όλη μου τη ζωή, έτσι. Να παίρνω χάπια για το ζάχαρο, καλώς ή κακώς το απέκτησα. Και κλείνοντας, να μην ξεχάσω, όλα αυτά συνέβησαν μετά τα περιβόητα εμβόλια, με το mRNA, αυτό που άλλους τους έχει στείλει κάτω από το χώμα και μερικούς από εμάς μας έκανε τροποποιημένες καταστάσεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ, να είστε καλά. Γεια χαρά σας, κύριε Γεωργιάδη.